Λίγα λεπτά με τη λήξη αναμέτρηση, ο Παναθηναϊκός στήθηκε με 2-1 στη Δημοτικό Θεάτρο Ασπρόπυλα την Καλαμάτα και έχουμε μαζί μας τον γνωστό αθλητογράφο, τον κύριο Γιωργούτσο. Καλησπέρα, κύριε Γιωργούτσο. Γεια σας. Πείτε μας την γνώμη για την αναμέτρηση, πώς σας φάνηκε το παιχνίδι. Ήταν τυχερή η Καλαμάτα, πιστεύω. Ήταν στο πρώτο μήχρονο, ειδικά εκεί που δεν το περίμενε. Βρέθηκε να προηγείται με 1-2, με δύο λάθη της άμυνας του Παναθηναϊκού. Έτσι, πιστεύω το πέραν ήταν αχρίαστο. Και φυσικά το τραγικό λάθος στο 1-2 που πήγε την μπάρα στο Λουκίνα, που δεν τα συγχωρεί αυτά. Η Καλαμάτα έπεσε από την Ακρόπολη έτσι, και βρήκε πορτοφόλι. Και συνεχίζει τώρα για το μεγάλο μάτς με την Καλλιθέα. Μπράβο στον Παναθηναϊκό, Μάρς, όπως και στην Καλαμάτα. Καταπληκτικά ταλέντα, καταπληκτικά παιδιά. Άριστη φιλοξενία, ευχαριστώ για όλα. Έτσι, αισθάνομαι λίγο πράσινος από σήμερα, από την τόσο ωραία φιλοξενία που είχαμε εδώ. Και εύχομαι ότι το καλύτερο στο Παναθηναϊκό και στα νέα του αυτά παιδιά. Το μέλλον ανοίξει αυτά τα παιδιά. Πρέπει να προσεχθούν πάρα πολύ για τη συνέχεια. Και για την Καλαμάτα πιστεύω ότι αυτή θα είναι πρωταθλήτρια. Η Καλαμάτα θα πάρει το πρωτάθλημα. Είδατε κάποια παιδιά που ξεχωρίζουν, κάποια παιδιά που μπορεί να παίξουν πέρα από το Σαββέλη, πέρα από το. Μου άρεσαν πάρα πολλά παιδιά από το Παναθηναϊκό. Όλη η ομάδα μου άρεσε. Μόνο τα στόπερ λίγο τα λάθη και εκείνα τα λάθη που κοστίσαν πάρα πολύ στο Παναθηναϊκό. Δεν θέλω να ξεχωρίζω κάποια, αλλά ήταν καταπληκτική ομάδα. Πιστεύω ότι μπορεί να στηριχθεί σε αυτά τα παιδιά για να φτιάξει ένα καλύτερο μέλλον. Σιγά σιγά και να πάρουν ευκαιρίες και την πρώτη ομάδα όπως δίνουν στο Παναθηναϊκό. Ο Παναθηναϊκός έχει το μέλλον και στο ποδόσφαιρο, στην πρώτη ομάδα και στη δεύτερη. Η πρώτη ομάδα με τον Γιωβάνοβιτς κάνει καλή δουλειά. Θα έρθουν και τα αποτελέσματα. Να στηριχθεί ο προπονητής και αυτή η ομάδα του Παναθηναϊκού του χρόνου μπορεί να πάει για πρωτάθλημα, πιστεύω. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Πρωτάθλημα είναι την πρώτη ομάδα, έτσι. Πρωτάθλημα Ελλάδος. Να είστε καλά. Ευχαριστώ.